νησόκια Σίμι το εκμεταλλεύουν από 2.500 χρόνια. Δηλαδή υπάρχουν δείγματα. Το εκμεταλλεύουν και σήμερα βέβαια, αλλά υπάρχουν δείγματα, παλιά ορυχεία από εκείνη την εποχή των Ρωμαίων. Και η εκκλησία που πήγαμε χθες στο Πατριαρχείο ήταν όλο χρυσή. Ναι, χρυσάφηκε παντού. Έχει μεγάλη παραγωγή. Και τα δείγματα και τα ορυχεία τα παλιά μας το αποδείχνουν αυτό. Είναι εκείνη η εποχή που παλιά, πριν 2.000 χρόνια, σε αυτά τα μέρη της σημερινής Ρουμανίας ζούσαν δύο μεγάλες φίλες, οι Δάκες και οι Γέτες. Όπως μας αναφέρει ο Ηρόδοτος, από ό,τι το ξέρουμε, τον Ηρόδοτο. Και η σημερινή Ρουμανία τότε, πριν 2.000 χρόνια, ονομαζόταν Δακία αυτή η χώρα. Στα Ρουμάνικα Ντάξια. Όπως είναι αυτά τα Ρουμάνικα τα αυτοκίνητα. Είναι η παλιά ονομασία της Ρουμανίας. Ντάξια, ναι. Από τον Ηρόδοτο τα ξέρουμε. Και πριν 1900 χρόνια, ο Τραϊανός, ο αυτοκράτορας της Ρώμης, κατάκτησε τη Δακία. Ήρθαν εδώ οι Ρωμαίοι, περάσανε το Δούναβι, έγινε μια μεγάλη μάχη, την οποία οι Δάκες νικάσανε. Και ο Τραϊανός κατάκτησε την Δακία. Και έγινε η Δακία Ρωμαϊκή Αττικία. Φτάνοντας στη Ρώμη, ο Τραϊανός έδωσε εντολή να κάνουν μια μεγάλη στήλη, μια μεγάλη κολόνα στο κέντρο της Ρώμης, προς τα ανάγλυφα από πάνω μέχρι κάτω, να είναι σκαλισμένη η νίκη του και η κατάκτηση της Δακίας. Τραϊανός, άλλο συνέχεια Ρωμάνος, το λέω. Ποιος? Τραϊανός έχει και άλλο Ρωμάνος. Τραϊανός Αυγούστους λέγανε. Αυγούστους. Μεγάλος αυτοκράτορας. Έμεινε στην ιστορία που την ήθελαν οι Ρωμαίοι για τα χρυσά. Από τα Καρπάθια όρια, αυτό την ήθελαν οι Ρωμαίοι, η Δακία. Και υπάρχει και σήμερα, αυτό θα σας έλεγα, υπάρχει και σήμερα αυτή η κολόνα, η στήλη του Τραϊανού σε μια μικρή πλατεία στη Ρώμη. Υπάρχει και τώρα. Αν και περάσανε 1900 χρόνια, απείραχτη. Και βλέπουμε εκεί στα ανάγλυφα από πάνω μέχρι κάτω, έχει 35 μέτρα ύψος η κολόνα. Και στα ανάγλυφα τα βλέπουμε όλα αυτά. Πώς περάσανε το Δούναβι, πώς έγινε η μάχη και πώς κατακτήσανε την Δακία. Και από αυτή την σύνταξη των Ρωμαίων και των Δακών έμεινε ο σημερινός ρωμανικός λαός. Οι περισσότερες λέξεις από τη δάκικη γλώσσα χαθήκανε, δεν υπήρχε γραφή. Όμως υπήρχαν και κοινές λέξεις, πάρα πολλές, με την λατινική. Γι' αυτό όλοι αρχίσανε μέσα στα 300 χρόνια που ήταν οι Ρωμαίοι εδώ να μιλάνε την παλιά δημοτική λατινική γλώσσα. Μέχρι σήμερα. Γι' αυτό λέμε ότι οι Ρουμάνοι έχουν και λατινική ρίζα. Η γλώσσα τους είναι λατινική, είπαμε. Την ίδια οικογένεια με την ιταλική, γαλλική και ισπανική. Λατίνη. Με τη διαφορά, όμως είπαμε που είναι ορθόδοξη, ενώ όλοι οι άλλοι Λατίνοι είναι καθολικοί. Είπαμε και στον πρώτο αιώνα ο Άγιος Απόστολος Ανδρέας πέρασε από εδώ, από την Κωνσταντσα και τους έκανε χριστιανούς τους Δάκες. Έτσι πως είπαμε είναι χριστιανοί από τον πρώτο αιώνα. Λοιπόν, περίπου 300 χρόνια μείναν οι Ρωμαίοι εδώ. Αρχίζοντας από το 3ο αιώνα όμως, οι βάρβαροι λαοί που ήρθαν από την... Γούνιοι. Ναι,
Και οι Ούνοι βέβαια από την Ασία ήρθαν όλοι, κατακτήσανε την Ευρώπη. Γι' αυτό και δεν άντεξε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Φύγαν οι Ρωμαίοι από εδώ. Και διαλύθηκε και η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία.